you. Καλώς ήρθατε και σήμερα, τρόχο της τύχης. Πριν φύγω, δέχομαι πάντα τις συμβουλές του σκηνοθέτη μου, του Γιάννη του Γαλανούλη, ο οποίος προσπαθεί να με κάνει όλο και καλύτερο κάθε φορά. Και τώρα μου λέει κάτι περίεργα, Γιάννη, μαζέψου. Να πάω να πάρεις, λέει, καλλιντικά για το πρόσωπό σου, κρέμες νυχτός και αυτά. Λέω, Γιάννη, είσαι από τη Λάρισα, έχουμε από τον Εύρο. Γιάννη μου, να οργανωθούμε. Δεν έχω καμία αντίρρηση, απλώς δεν ξέρω να τα κάνω όλα αυτά. Θέλω μία βοήθεια. Και θέλω μία βοήθεια από ένα κορίτσι που ξέρει πάρα πολύ καλά, χωρίς καν να χρειάζεται όλα αυτά τα πράγματα. Δείτε τώρα, δείτε, δείτε. Σιγά μη χρειάζεται τίποτα από όλα αυτά, η Βάλια Χατζηθεοδόρου. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Τι θες, Πέτρο μου, τι θες, πες μου. Να, επειδή καμιά φορά κουραζόμαστε πολύ, γιατί με ξέρεις, είμαστε εδώ κάθε μέρα, με τρέχει ο σκηνοθέτης μου και στο Globetrotters, άλλοι τρέχουν σε όλο τον κόσμο στο Globetrotters, εγώ κάνω μαύρους κύκλους εδώ για να ξενυχτάω, να τους δίνω αποστολές, το καταλαβαίνεις. Πρέπει να πετυχαίνεις και τις ώρες. Και μου λέει πρέπει να πάρεις καλλιντικά. Θέλω να μου βοηθάς εσύ με αυτά τα πράγματα. Εγώ είμαι άνθρωπος. Έτσι, στα καλλιντικά. Δυνατή. Και αν χρειαστεί να πληρώσω κιόλας, να μου το πεις, θα το γυρίσω σε αγκουράκια. Που είναι πιο φθηνά οικονομικά, πάω στη λαϊκή, παίρνω 2 κιλά αγκούρια. Παπ, τα βάζω στα μάτια παγωμένα και τελειώσαμε. Καλά είσαι. Καλά είμαι, μια χαρά. Κομψότατη και υπέροχη σήμερα. Επίσης το ίδιο, κομψότατος και υπέροχος. Έχω βάλει το σακάκι το καλό και έτσι. Τώρα με το σακάκι θα πάω να το παίξω σοβαρός παρουσιαστής στους 3 υπέροχους παίκτες που έχουν έρθει σήμερα, γνωρίζοντας ότι εδώ όποιος γυρίζει. Έκανα εγώ τόση λεζάντα, Μιχάλη, Γιάννη και Παρασκευή μου. Έκανα τόση λεζάντα για να φωνάξουν εδώ οι δικοί σας. Λασυχία. Τώρα όμως που είπα τα ονόματά σας, διακρίνω στο κοινό ένα πάθος για εσάς. Έχετε φέρει λαό μαζί σας, παιδιά. Τι συμβαίνει? Πολύ λαό. Μιχάλη, πολύ λαό. Α, το κατάλαβα. Γιατί επειδή μου λέω Μιχάλης, Γιάννης, Παρασκευή και αμέσως έγινε ένας ξεσηκωμός. Θα γνωριστούμε σε λίγο πάρα πολύ καλά. Με μερικούς θα παραγνωριστούμε, θα έλεγα. Διότι κάποιοι μπορούν να φύγουν από εδώ μέχρι και με ένα Nissan Juke. Το μεγάλο μας δώρο, το αυτοκίνητο που περιμένει στο τέλος της εκπομπής. Τους ακούσατε. Όλα τα σόγια χάρηκαν μόλις είπα εγώ αυτοκίνητο. Πάμε να παίξουμε αμέσως τώρα μία λεξομαχία. Η κατηγορία είναι νομίσματα. Δεν είναι της Μονόπολης. Πάμε. Πιο γρήγορο ήταν ο Μιχάλης. Ευρώ δραχμή. Τι έγινε? Έχω τάξει φαγητό μετά. Τσιρίζουνε, ουρλιάζουνε. Ποιοι είναι αυτοί που ουρλιάζουνε, Μιχάλη μου? Καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Τι ουρλιάζουνε? Η γυναίκα μου. Γυναίκα μου, αλλά του έχει επηρεάσει όλους. Όλους έχει φέρει κι άλλους, δηλαδή. Όλους οι υπόλοιποι. Όλο το σόι είναι δικό σου εδώ πέρα. Ναι. Μάλιστα, οκ. Η γυναίκα σου, εντάξει, μεγάλο πάθος. Τώρα μια γυναίκα να τσιρίζει για τον άντρα της, πρέπει να είστε φρέσκο παντρεμένοι. Έτσι, ναι, έτσι έκανα και την πρώτη μέρα που με είδε. Α, τσίριζε. Ναι. Ο Σάκης είσαι, ποιος είσαι? Όχι, ήμουνα. Τώρα δεν είμαι. Γιατί μια χαρά είσαι, Μιχάλη. Εντάξει, τώρα είμαι παντρεμένος με κυλίτσα. Ναι, αλλά η γυναίκα σου σε βλέπει Σάκη, φίλε, αυτό έχει σημασία. Να τα λέμε αυτά. Θα μάθω κι άλλα για σένα σε λίγο, παραγνωρίσω. Το κορίτσι μας, βρε, η Παρασκευή. Καλώς την. Στο Πέτρο μου. Πες μου, ποιοι είναι εδώ που αγαπάνε εσένα τόσο πολύ και σε ακολούθησαν μέχρι εδώ? Η κόρη μου. Η κορούλα. Η κόρη μου, η μικρή, βέβαια. Πόσο είναι η μικρή, έχεις και μεγάλη? Είναι 12, βεβαίως. Έχεις και μεγάλη κόρη? Ναι. Παρασκευή, θα με τρελάνεις τώρα. Δηλαδή το 12 πήγα το καταπιώ. Αλλά μεγάλη, δηλαδή. Είμαι 17 μισό, δεν είναι πανελλήνιες. Και έχω και δύο γιους. Συγγνώμη, έχεις 4 παιδιά. Να βάλουμε κάτω, περίμενε. Έχεις κόρη που δίνει πανελλήνιες, είναι το μεγαλύτερο παιδί σου? Όχι, είναι ο γιος μου που είναι 19. Έχεις γιο 19. Παρασκευή, πότε γέννησες? 3 ετών. Τι είναι αυτό, τι λέει τρε παιδιά? Δεν με τρελάνεις. Τι να κάνουμε. Πού σου ρε Παρασκευή, παιδιά μητέρα 4 παιδιών έχω μείνει ανάδοχη. Και τι παιδιών, δεν είναι μωράκια που θα περίμενε κανείς να έχει παιδιά 3-4 ετών. 19, 18. 12, το μικρό είναι 12. Το μικρό είναι 12 και ο άλλος ο γιος είναι 15. Να τα χαίρεσαι όλα και θα ορκιζόμουν ότι πας σχολείο εσύ, ακόμα σπουδάζει. Πάω και σχολείο, αν θέλεις. Τι είπε ρε παιδιά. Πάω και σχολείο, λέει. Τι σπουδάζεις δηλαδή? Βεβαίως. Τι σπουδάζεις? Αγγλική φιλολογία. Παιδιά, δεν σε πιστεύω. Είναι η σούπερ μαμά. Είναι η σούπερ μαμά εδώ. Τρελαίνομαι. Καλώς όρισες, Παρασκευή μου. Σε ευχαριστώ. Εκταρά μου, ένα χειροκρότημα και για τον φίλο μου, τον Τζον. Γιατί με το γυαλί αυτό. Τζον. Τζον, μου βγαίνει. Ο Γιάννης τον βλέπει, ένα χαμηλό παιδί.
το γυαλί δίνει τύπο ονάσης και έτσι κτλ. Αλλά οικονομικά δεν αγγίζουμε. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Δεν μπορούμε. Αλλιώς δεν ερχόμασταν και εδώ, θα μου πεις την αλήθεια. Πού είσαι, από ποια περιοχή? Από Μέγαρα. Ο Νάσης από τα Μέγαρα είναι εδώ μαζί μας. Καλώς όρισες. Ευχαριστώ. Και θέλω να κρατάς αυτό το ύφος για να μας δείξεις ότι απλά έρχεται για την εμπειρία εσύ. Εντάξει. Αμέ. Ωραία. Ζήστο. Ζήστε το όλοι. Αρχίζουμε τώρα. Είναι ο πρώτος γύρος. Τον πρώτο μας γύρο θα παίξει ο Μιχάλης που έλυσε τον πρώτο γρίφο, τη λεξομαχία. Θα πάρουμε τώρα την κατηγορία και θα αρχίσουμε να γνωριζόμαστε και να βγάζουμε λεφτά παράλληλα. Η κατηγορία είναι πλατείες. Πλατείες. Να ρωτήσω κάτι, είναι κάποιος από τους τρεις σας κάτοικος Θεσσαλονίκης? Όχι. Πόσο τέλειο είναι δύο πλατείες της Θεσσαλονίκης? Μιχάλη, καλή αρχή. Ξεκινάμε αμέσως τώρα. Πάμε, παιδιά. Καλή τύχη. Και η τύχη δεν θα είναι μαζί σου στο ξεκίνημα, θα χάσεις τη σειρά σου, αλλά δεν πειράζει. Ο Νάσης των Μεγάρων παίζει για πρώτη φορά. 20 εκατομμύρια για σένα, τα λέω σε εκατομμύρια. Σε εκατομμύρια. Το σίγμα. Το σίγμα, παρακαλώ. Είναι τα πρώτα σου 40 και θα γυρίσεις ξανά, σε παρακαλώ, δυνατά. Αυτή τη φορά για 30. Το ταφ. Μπράβο σου, έχεις 100 ευρώ στρογγυλά. Θυμίζω και στους τρεις. Θυμίζω και στους τρεις πως κάθε φορά που περνάμε τα 100 ευρώ έχουμε το δικαίωμα, αν θέλουμε και βοηθά αυτό, να πάρουμε και ένα φωνή. Το ρο. Ρο. Θα βρίσκεις 2-2 και σε συγχαίρω γι' αυτό. Έχουμε λοιπόν άλλα δύο γράμματα. Δεν σου λέει κάτι για την ορογρίφος, κάποια πλατεία από τις δύο. Τη δεύτερη νομίζω. Μπράβο και όλοι το νομίζουμε. Έλα, Γιάννη μου. Που δυστυχώς εδώ θα χάσεις τη σειρά σου. Οπότε η σούπερ μαμά θα μου το επιτρέψει αυτό να σε λέω έτσι Παρασκευή, γιατί βεβαίως είσαι σούπερ μαμά. Παίζει για πρώτη φορά απόψε. Πάμε. Το Λάμδα. Το Λάμδα. Μπράβο σου, είναι τα πρώτα σου 30 ευρώ. Θα ξαναγυρίσεις. Δεν χρειάζεται να πω για τις υποχρεώσεις της μητέρας στα σούπερ μάρκετ. Είναι ο τόπος που επισκέπτεσαι πιο συχνά από κάθε άλλο. Καταλαβαίνεις. Παρακαλώ, για μία δωρεπιταγή, ποιο γράμμα? Το Δέλτα. Δέλτα για 100 ευρώ γαλαξίας. Όχι, λυπάμαι. Μιχάλη, είσαι έτοιμος? Ναι. Πάμε για την πρώτη πλατεία που μας ζορίζει, παιδιά. Το νι. Ωραία. Μιχάλη, θα σε ρωτήσω κάτι. Αν έχεις υπόψη σου και τις δύο πλατείες της Θεσσαλονίκης, έχω λόγο που ρωτάω. Ναι, θα το λύσω. Και τις δύο. Δεν έχεις και άλλη επιλογή, τελειώσαν και τα σύμφωνα, το κατάλαβες. Εντάξει, έστω για 100 ευρώ. Έλα, πάμε. Ναυαρίνου, ναι. Αριστοτέλους. Κανα δύο Σαλονικοί στην κερκίδα, χειροκροτούν ήδη. Έχουμε Θεσσαλονίκη, εδώ καταλαβαίνεις, προφανώς. Λοιπόν, Ναυαρίνου, Αριστοτέλους. Θεσσαλονίκη, έχεις κάποια επαφή ή οτιδήποτε άλλο ή απλά τουριστικά? Δεν έχω πάει ποτέ. Ποτέ δεν έχεις πάει, γιατί μένεις Αθηνά. Σχεδόν. Όχι, Σαντορίνη. Σαντορίνη, ναι. Τι άτυχος άνθρωπος. Ναι, πολύ. Τέτοιο παλιόνισο, άσχημο. Χάλια. Πόπο, ρε φίλε. Εντάξει. Μένεις μόνος σου εκεί ή με τη σύζυγο? Γυναίκα μου, με τη γυναίκα μου. Α, το λέω, δεν είσαι δηλαδή τουριστικά εκεί? Όχι, μένω μόνιμα, μένω μόνιμα. Πάρα πολύ ωραία. Είστε τα δυο σας? Ναι. Σε λίγο. Τι, coming soon. Ναι, coming. Έρχεται. Ναι. Διάδοχος. Ναι. Έρχεται. Ναι. Έρχεται Σαντορίνη. Μπράβο, με το καλό εύχομαι. Ευχαριστώ, ευχαριστώ πάρα. Ξέρουμε το φίλο του παιδιού. Θα το μάθουμε αύριο. Έχεις έρθει μία μέρα πριν μάθουμε το φίλο του παιδιού? Θα ξανάρθεις και στο αυριανό επεισόδιο να μας πεις τι είναι το παιδί. Εννοείται. Εντάξει. Εννοείται. Πάρε τώρα 100 ευρώ και πάμε δεύτερο γύρο εμείς. Το δεύτερο γύρο θα παίξει πρώτος ο φίλος μου ο Γιάννης από τα Μέγαρα. Μένεις και στα Μέγαρα? Τώρα έχω τους τελευταίους μήνες μετακομίσει Αθήνα. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, σου εύχομαι καλή επιτυχία. Πάμε για το δεύτερο γύρο. Η κατηγορία έρχεται. Μαστορέματα. Μαστορέματα. Τώρα να βοηθήσω λίγο, να πω και στους τρεις ότι οι τρεις λέξεις αυτές αφορούν ένα μαστόρεμα, να το πω και έτσι. Οκ. Okay. Το σίγμα. Ό,τι βλέπεις είναι πενηντάρικο. Με το γυαλί του ο Νάση μου λέει το επόμενο γράμμα. Το ταφ. Το ταφ. Ταφ, όπως λέμε, Τζάκι Κέννεντι. Τζάκι.
Και για 20. Το μη. Μη. Εδώ θα σταματήσουμε και θα πάμε στην Παρασκευή. Η οποία θα χάσει τη σειρά της και θα παίξει ο Μιχάλης. Ο Μιχάλης για 20 ευρώ. Το κάπα. Κάπα. Ωραιότατα. Ο Μιχάλης, ο οποίος είναι πατέρας, θα γίνει σε λίγους μήνες και νομίζω ότι περνάει την πιο ωραία περίοδο της ζωής του. Τελεία. Φαντάζομαι, έτσι έρχονται όλα αυτά τα καλά. Να σου δουν και καλύτερα εδώ τώρα. Από το Λάμδα. Έφτασε στα 70. Θα πω το ρο. Είχε σκεφτεί να πει κάποιο άλλο και άλλαξε τελευταία στιγμή. Έκανε τρίπλα Ρονάλντο. Ναι. Γιάννη μου, θα γυρίσεις. Και τώρα μπορεί να γίνει ένα μικρό ονάση με το επόμενο γράμμα. Το πει. Είπε το πει που θα έλεγε ο Μιχαλής. Όχι, θα το έλεγα έτσι κι αλλιώς. Έχω περιέργεια να δω όμως αν υπάρχει. Εγώ. Βεβαίως και υπάρχει. Και στην περίπτωση του Γιάννη. Του δίνει και 4 εκατοστάρικα, παρακαλώ, που είναι ένα υπέροχο ποσό. Καλό. Για ένα μόλις γράμμα και με αυτό φτάνεις. Όπα, μικρέ, ο Νάση, έρχομαι, περίμενε. Έφτασε τα 7 εκατοστάρικα, δεν πήραμε χαμπάρι ποτέ το έκανες. 7, 7 στο πορτοφόλι τώρα. Τι κάνουμε. Θα πάρω φωνή. Λογικό. Θα πάρω το Α. Α. Αριστοτέλης. Από εκεί τα πνεύστηκε. Ωραία. Μαστορέματα είναι η κατηγορία. Μπορώ να πάρω καλό. Βεβαίως, έχεις 7 ολόκληρα εκατοστάρικα. Θα πάρω και το ΙΤΑ. Και από τα 7 εκατοστάρικα αγόρασες 2 φωνή, τα πήγες στα 5 εκατοστάρικα. Πάλι έχεις χρήματα για να αγοράσεις. Το θέμα είναι πόσο το θέλεις και πόσο το χρειάζεσαι. Θα πάρω και το όμικρον. Σε πάω. Έλα, είμαστε πολύ κοντά πια. Νομίζω θα ότι, το λύσω. Νομίζω ότι το έχεις λύσει, απλώς οφείλω να σε ρωτήσω αν είσαι εντάξει με 400. Καλά είναι. Είσαι εντάξει, παρακαλώ. Τοποθέτηση διακόπτη ασφαλείας. Τοποθέτηση διακόπτη ασφαλείας για 400 ευρώ. Δικά σου. Παρακαλώ, τρίτο γύρο. Ωραία πήγε για σένα αυτός ο γύρος, Γιάννη. Καλά ήταν, Μέχρι στιγμής, μόνο η Παρασκευή δεν έχει μαζέψει λεφτά. Δυστυχώς. Να κάνουμε μία σούμα, να δούμε πού βρισκόμαστε. Χαμηλά βεβαίως, αλλά τουλάχιστον ο Μιχάλης και ο Γιάννης έχουν βγάλει τα πρώτα τους 200 και 400 αντίστοιχα. Μια και παίζει πρώτη Παρασκευή, είναι η στιγμή. Μιλάμε τώρα πολύτεκνη, 4 παιδιά και φοιτήτρια. Υπάρχει ανάγκη. Υπάρχει ανάγκη Παρασκευή. Ακριβώς, τα χρειαζόμαστε. Μια κατηγορία στα μέτρα της σούπερ μαμάς. Η κατηγορία είναι τίτλοι βιβλίων. Τίτλοι βιβλίων. Είναι το βιβλίο κάτι το οποίο. Εντάξει, θα δείξει. Δεν τρελάθηκες. Θα δείξει. Το καλό είναι ότι δεν χρειάζεται να βρεις ένα βιβλίο, αλλά δύο. Okay. Το λέω για καλό αυτό. Okay. Έλα, πάμε. Ωραίο ξεκίνημα. Μια μητέρα που έχει 4 παιδιά σίγουρα θέλει νέα έπιπλα κάποια στιγμή. Το Σίγμα. Για μία δωρεπιταγή αξίας 300 ευρώ. Μπράβο, σήκωσέ τη. Πολύ ωραία. 3-20 ήδη. Επιτέλους ένας καλύτερος γύρος. Το Φι. Το Φι. Ναι. Ωραία έμπνευση, μπράβο σου. Παίρνεις και δεύτερη ευκαιρία και τα χρήματα αυτά. Αυτή τη στιγμή έχεις 4 εκατοστάρικα, εκ των οποίων τα 100 είναι σε ψηλά. Τα άλλα είναι δωρεπιταγή. Το νι. Μπράβο και γι' αυτό. 4,50. Σίγουρα ξέρεις το πρώτο. Ναι, εννοείται. Το έχω βρει με την πρώτη. Ωραία. Να αγοράσω. Παρακαλώ. Να αγοράσω το Α. Το Α, πάμε σε δεδομένα γράμματα που υπάρχουν στο γρίφο. Και στο πρώτο και στο δεύτερο βιβλίο, το Α είναι το τελευταίο γράμμα. Έχεις 3,50, πρέπει να γυρίσεις. Δεν είχες. Δεν πειράζει. Δεν είχες και άλλη δυνατότητα με το δώρο. Δηλαδή δεν μπορούσες να αγοράσεις φωνή. Εντάξει, ήσουν υποχρεωμένη να γυρίσεις. Δυστυχώς χάνεις και τη δεύτερη ευκαιρία και την δωρεπιταγή και τα χρήματα. Και παίζει ο Μιχάλης, που αν θέλει συμβουλές για το μεγάλωμα του παιδιού σου που έρχεται σύντομα στον κόσμο, κρατάς τηλέφωνο της Παρασκευής. Θα σε κατατοπίσει σίγουρα. Απόλυτα σε κάθε στιγμή για όλα τα Άρα θέματα. Όλα, ό,τι θέλεις. Αυτό το χρειάζεσαι. Λάμδα. Λάμδα. Το Λάμδα υπάρχει και σου δίνει
ακριβώς το ποσό που χρειάζεσαι μόνο για τις νοσοκόμες με το που γεννηθεί το παιδί. Θα γυρίσω. Μπράβο. Σήκωσε τον detective, σε παρακαλώ. Νομίζω ότι είναι αυτό που χρειαζόμασταν αυτή τη στιγμή. Έναν άνθρωπο να μας ανοίξει ένα κουτάκι. Θα ανοίξουμε το πρώτο κουτάκι από τη δεύτερη λέξη. Το δεύτερο, από τη δεύτερη λέξη. Ωραία. Αυτό που είναι δίπλα από το φι, δηλαδή. Παραδίπλα. Παραδίπλα. Ναι. Άρα, λοιπόν, την τελευταία λέξη, το πρώτο γράμμα, παρακαλώ, να ανοίξουμε. Ήρθα να με μπερδέψεις, μου έκανες τρίπλα. Είναι το γάμα. Δεν υπάρχει άλλο γάμα, αλλά το γάμα νομίζω μπορεί να μας δώσει λύση, παιδιά. Ακόμη και αν δεν έχουμε διαβάσει το βιβλίο αυτό, σίγουρα το έχουμε ακούσει. Μιχάλη, έχεις 190, οι επιλογές σου είναι δύο, γυρίζεις ή αγοράζεις. Θα αγοράσω το όμικρον. Όμικρον έχουμε σίγουρα και έχουμε και στις δύο λέξεις. Πάει το μυαλό σου κάπου, έχεις μόλις 90 ευρώ, Μιχάλη. Αν δεν το ξέρεις, γυρίζεις αμέσως τώρα. Θα γυρίσω. Κάπα. Εδώ θα δώσουμε το δικαίωμα στο Γιάννη. Αν θέλει να λύσει το γρίφο, σε περίπτωση που το έχει βρει, θα πάρει 100 ευρώ. Είναι η Φόνησα ή η Γυφτοπούλα. Δεν ήθελες να ρισκάρεις. Κακός. Ο Αλέξανδρος Παπαδιαμάντη και τα δύο βιβλία. Ειλικρινά όμως, γιατί δεν πήρες αυτό το μικρό ρίσκο. Θέλω να πω ότι με 100 ευρώ θα πας στα 500. Ο Μιχάλης έχει 200, δηλαδή οι διαφορές είναι πάρα πολύ μικρές. Αργότερα μπορεί να σε φτάσει πάρα πολύ εύκολα μέχρι και η Παρασκευή. Γιατί το φοβήθηκες τόσο πολύ? Δεν ξέρω. Δεν έκανες καλά. Παραφράζοντας τον Αλέξανδρο Τσουβέλα, θα σου έλεγα κακός. Κακός. Κακός δεν το γύρισε αυτό. Πάμε για τη λεξομαχία τώρα. 200 ευρώ εδώ. Τα γράμματα εμφανίζονται και σβήνουν ξανά. Έχετε το νου σας. Η κατηγορία είναι αργό. Αργό. Μιχάλη. Κόβει καπνί. Λάθος. Είναι λάθος. Όντως, Παρασκευή μου. Κόβει κίνηση. Κόβει κίνηση. Όχι, κόβω. Μόνος του ο Γιάννης. Πάρε όσο χρόνο θέλεις. Παίζεις μόνος σου. Παίξε το δύσκολο με τον εαυτό σου. Έλα. Κάνε τον σκληρό. Πάρε ύφος και πες το. Κόβω κίνηση. Και έτσι η βιασύνη του Μιχάλη και της Παρασκευής έδωσαν 200 ευρώ αβίαστα, εύκολα στο Γιάννη, που φτάνει τα 700 ευρώ αυτή τη στιγμή. Και με αυτά τα 700 ευρώ, όταν επιστρέψουμε στις διαφημίσεις, θα διαλέξει και μία κατηγορία. Ωραία. Εντάξει, για να πάμε σε διαφημίσεις, θα ήθελα να δώσουμε στον κόσμο και μία κατεύθυνση. Πώς θα φτάσει κανείς εδώ στα Studio Pro μαζί μας? Για να έρθετε να παίξετε κι εσείς, μπείτε στη σελίδα μας τροχός.star.gr ή τηλεφωνήστε στο 211-187-8090. Πόσο δύσκολο είναι να έρθετε στα Studio Pro? Καθόλου δύσκολο δεν είναι. Θα έρθετε εδώ με αυτό το πολύ απλό τηλέφωνο και την πολύ εύκολη εφαρμογή. Θέλω να σας πούμε ότι η εφαρμογή την οποία μπορείτε να βρείτε στο star.gr είναι τόσο εύκολη που δεν χρειάζεται να κάνετε τίποτα άλλο παρά να κάνετε ένα scroll και να συμπληρώσετε 5 παιδεία. Από αυτά τα 5 παιδεία δεν έχει καμία σημασία αν μένετε στον Εύρο ή στο Καστελόριζο, όπου και να μένετε, τι Σαντορίνη, πού, μέσα στο ηφαίστειο, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Να, ήρθε ο Μιχάλης εδώ. Μπορείτε να το κάνετε πολύ εύκολα. Και ερχόμενοι εδώ θα σας δείξουμε ωραία πράγματα, θα γνωρίσετε φίλους, θα γνωρίσετε εμάς και ίσως γνωρίσετε και το νέο σας αυτοκίνητο, το Nissan Juke 1600 κυβικών, 112 ύπων και μιας τεράστιας πελώριας παλέτας χρωμάτων. Μετά τις διαφημίσεις συνεχίζουμε με τους τρεις υπέροχους παίκτες που έχουμε σήμερα μαζί μας. Πάμε αμέσως τώρα στο δεύτερο μέρος του σημερινού μας παιχνιδιού, το οποίο πρώτο μέρος ήταν ιδιαίτερο αρκετά, διότι όλοι οι παίκτες μας είναι πάρα πολύ καλοί, αλλά τα λεφτά τα έχει πάρει ένας που μοιάζει με τον Ωνάση. Τυχαίο, δεν νομίζω. Είναι ο φίλος μου ο Γιάννης από τα Μέγαρα. Παρέα με τον Μιχάλη που ήρθε από τη Σαντορίνη.
φέρνοντας εδώ τους φίλους του, τη σύζυγό του και ένα παιδί στην κοιλιά. Το πρώτο, είπαμε έτσι. Το πρώτο. Ενώ η Παρασκευή από όλα τα παιδιά που έχει τέσσερα έχει φέρει μόνο τη μικρή της κόρη, γιατί οι άλλοι τη μεγαλώσατε. Μαγκιά, εφηβεία και έτσι δεν ακολουθείτε. Τη μάνα σας δεν τρέπεστε, παλιόπαιδα. Τη μάνα σας ένα ποτήρι νερό, την τσετή ζήτησε. Ένα ποτήρι νερό. Φυσικά σου λένε άντρε, μάνα. Τίκο, φέρνει ένα ποτήρι, φέρνει ένα και σε μένα, ε. Όχι, όχι, δεν έχω παράπονα. Εντάξει. Το κάνουν για πλάκα, αλλά δεν έχω παράπονα. Το κάνουν για πλάκα. Πού μένει? Μένω στο Αγρίνιο. Έχουμε Σαντορίνη, Αγρίνιο και Μέγαρα. Σήμερα είμαι πολύ χαρούμενο που έχουμε full επαρχία. Εντάξει, τώρα το Μέγαρα βάζω και ένα αστερίσκο. Δεν το λες και επαρχία. Όχι. Πια τα Μέγαρα έχουν γίνει. Κοντεύουν να ενωθούν οι πόλεις. Σιγά σιγά. Έχουμε λοιπόν 700 ευρώ για τον πρωτοπόρο Γιάννη, 200 για τον Μιχάλη και η Παρασκευή δεν έχει ακόμη χρήματα. Πάμε στον τέταρτο γύρο που εσύ, Γιάννη μου, θα διαλέξεις κατηγορία. Απέκτησες, κέρδισες αυτό το δικαίωμα χάρη στη δεύτερη λεξομαχία. Πρώτη κατηγορία από τις τρεις. Εφιολόγημα. Δεύτερη κατηγορία είναι, Γιάννη μου, μία αλυσίδα λέξεων. Και η τρίτη κατηγορία για σένα είναι τηλεόραση. Θα παίξουμε και με τις τρεις, το διευκρινίζω, αλλά πρώτα θα παίξουμε με αυτή που εσύ θα διαλέξεις. Εφιολόγημα. Εφιολόγημα τώρα. Ένα φιολόγημα στον πίνακά μας για να ξεκινήσει ο τέταρτος γύρος. Έλα, πάμε. Το σίγμα. Το κάπα. Παράξενο, δεν υπάρχει. Όχι αυτό, όχι αυτό, μπράβο. Κάτσε να έρθω δίπλα σου. Για έλα, για έλα, για φέρε λίγο γούρι. Πάμε, μέχρι τώρα δεν πας καλά. Τώρα αρχίζει η ανατροπή. Φύγαμε. Το ταφ. Ταφ, για 200 ευρώ. Φύγε, Πέτρο, από εδώ. Τώρα φταίω εγώ, ε. Ναι. Πριν ποιος ευθύνει. Ενώ πριν, ας πούμε. Λοιπόν, δεν ξέρω τι να κάνω. Ναι. Όχι, μην το φέρεις. Όχι, μην το φέρεις. Είσαι σίγουρη? Όχι, μην το φέρεις. Όχι, είναι γούρικο, μην το βλέπεις έτσι μαύρο. Είναι γούρικο. Να σκέψω το, εγώ εδώ θα για το φέρω. Για φέρω έτσι, να πάμε κόντρα στην κόντρα. Άντε. Το χαϊδολογάω εδώ κόντρα πέρα. Στην κόντρα, κόντρα στην κόντρα, μετά θα παίξεις. Μιχάλη. Ωραίος ο Μιχάλης. Θα πω το μη. Θέλουμε στο ένα μη. Σήκωσε τον φόρο, σε παρακαλώ, από τον τροχό της τύχης και αποφάσισε αν θα πάρεις λεφτά από την Παρασκευή ή από τον Γιάννη. Η ερώτηση ήταν πολύ. Θα πάρω λεφτά από τον Γιάννη. Γιατί δεν παίρνει την Παρασκευή που δεν έχει λεφτά? Γιατί έχει τέσσερα παιδιά. Γιατί έχει τέσσερα παιδιά. Λοιπόν, όπως και να έχει και χωρίς παιδιά, η Παρασκευή δεν είχε να σου δώσει κάτι. Οπότε η επιλογή σου ήταν μονόδρομος. Ο Γιάννης είχε 7 εκατοστάρικα παλιά, θυμάσαι, παλιά χρόνια. Παλιά. Τώρα έχει 350. Γιατί άλλα 350 έρθαν σε μένα και όχι στο Μιχάλη. Ο Μιχάλης έχει το δικαίωμα να τα πάρει μόλις λύσει το γρίφο και αν τον λύσει το γρίφο. Πάμε. Θέλω δύο σύμφωνα. Πάμε το πρώτο. Θα πω το νι. Νι. Οπ. Δεν θέλω δύο σύμφωνα. Χάσαμε το δικαίωμα να πούμε το δεύτερο. Γιάννη, κοίτα τι έχω εδώ. 350 δικά σου. Για να μείνω δικά σου πρέπει να λύσεις εσύ αυτό το γρίφο. Το πει. Να, μια δυνατή επιλογή Παρασκευή για πριν. Το πει ήταν μια από τις επιλογές που θα σου είχαν φέρει 6 εκατοστάρικα. Γιάννη, συνέχισε. Θα πω το ρο. Και αμέσως 450 ευρώ μπήκαν στο λογαριασμό σου. Θα πάρω το αλφα. Είναι πολύ σωστός παίχτης ο Γιάννης και τον δικαιώνει απόλυτα ο κάθε επιλογή που κάνει μέχρι τώρα. Έχεις 520 ευρώ. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Θα πάρω και το έψιλον. Θέλουμε και το έψιλον, Βάλια. Και μόλις αποκαλύψαμε την πρώτη λέξη. Το λάμδα. Θα πάρω άλλο ένα φωνήεν. Θα πάρω το γιώτα. €360. Εάν το λύσεις, θα
φτάσεις στο χιλιάρικο, γιατί θα πάρεις και την επιστροφή φόρου που λέγαμε. Θα γυρίσω. Θα πω το Δέλτα. Θα γυρίσω. Είμαστε πολύ κοντά στη λύση. Το Β. Ωραία. Βγάλαμε κι άλλα 20 ευρώ. Θα γυρίσω. Το Χ. Διπλό Χ. 60 ευρώ. 4,60. Να σε ρωτήσω κάτι. Σου λείπει μόνο η τελευταία λέξη. Οκ. 4,60. Πάρω το Ήτα. Ήτα. Λυπάμαι. Θα γυρίσω. Μου κάνει μεγάλη εντύπωση που δεν το βλέπεις, ωστόσο, βρίσκοντας γράμματα, βγάζεις και χρήματα. Και τώρα θα πάρεις και μία δωρεπιταγή 100 ευρώ. Το ξύ. Ξύ, όπως λέμε, ξύδι. Παρασκευής, καταλάβει και το γρίφο. Ναι, και ναι. Δεν μπορείς και εσύ να πιστέψεις όπως και εγώ, γιατί ο Γιάννης δεν βλέπει το αυτονόητο. Ναι. Θέλεις να παίξεις για το αυτονόητο? Έχεις 0. Λέω να βάλω κάτι στο ταμείο μου. Είναι πολύ λογικό αυτό. Παρακαλώ να το κάνεις. Πάμε να βάλεις κάτι στο ταμείο σου, λοιπόν, λύνοντας το γρίφο. Πέρασα μια υπέροχη βραδιά, αλλά όχι απόψε. Είπε ο κομικός Γκρόουτσο Μάρξ και έδωσε 100 ευρώ στην Παρασκευή. Γιάννη, νομίζω ότι απλά σκάλωσε στην ευκολία του γρίφου. Ναι, ναι. Γιατί το απόψε μας περίμενε εκεί. Πραγματικά έκανε τα εύκολα δύσκολα και σαν τζέντλεμαν που είσαι, να το γυρίσω τώρα σιγά σιγά. Σαν τζέντλεμαν έδωσε 100 ευρώ στη μητέρα, βεβαίως. Ευχαριστώ πολύ, Γιάννη. Είναι τα πρώτα της 100 ευρώ. Ωστόσο, τώρα ο Γιάννης έκανε όλη τη δουλειά για την Παρασκευή που έλυσε τον γρίφο και δεν μπόρεσε να εισπράξει. Αυτά τα έχει ο τροχός της τύχης, όπως έχει και άλλους γύρους. Να, τώρα δά είναι ο πέμπτος. Να σε δω τώρα, Παρασκευή, που θα παίξεις πρώτη. Αυτό ήθελες. Ήθελες να παίξεις πρώτη, να πάρεις τα πάνω σου. Πήρες 100 ευρώ. Νιώθεις τα λεφτά στα χέρια σου. Βέβαια. Βέβαια, ειρωνευόμαστε μεταξύ μας, χοροδευόμαστε. Αλλά σε λίγο δεν θα χοροδευόμαστε, γιατί τώρα πήγαν τα 500 ευρώ μέσα. Οπ! 1-0. Πάμε για το 2-0. Κατηγορία. Η επόμενη κατηγορία είναι αλυσίδα. Αλυσίδα, 2-0. Λέξεις που διαδέχονται η μία την άλλη. Πάμε, ωραία. Καλή επιτυχία. 500 ευρώ μέσα. Φύγαμε τώρα. Κι ας μην είναι 500, ας είναι 300. Δεν μας χαλάει καθόλου. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με το σίγμα. Για 300 ευρώ. Σήκωσε τη δωρεπιταγή, την 900, 300 ευρώ δικά σου. Την 900.gr, το επίσημο site και e-shop. Και από εκεί μπορεί να διαλέξει έπιπλα. Δεν σε σταματάω, πήρες φόρα. Δεν σταματιέσαι, ρε παιδί μου, με τίποτα. Ναι, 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 πάμε. Πενίδα. Το μη. Μη. Μαντολίνο. Ναι. Μπράβο, ξανά. Και άλλα 50. Το κάπα. Το κάπα. Εδώ δεν υπάρχει η δυνατότητα να συνεχίσουμε. Μένει στα 3,90 και παίζει ο Μιχάλης. Ο οποίος πάει για χρεοκοπία, χάνει τίποτα όμως. Τίποτα, αυτό είναι το βασικό. Απλά χάνει τη σειρά του. Γιάννη. Το πρώτο φλερ με τα 500 είναι εδώ και δυστυχώς χιλόπιτα. Ωραία. Ένα ταπεινό 20. Το δεύτερο φλερ είναι πάλι χιλόπιτα και είναι πιο μεγάλη. Γιατί μας οδηγεί και στην χρεοκοπία. Τι να κάνουμε, συμβαίνουν αυτά. Παρασκευή έχει 3,90. Παίξε άλλη μια φορά τουλάχιστον. Και αφού πάρεις μία δωρεπιταγή γαλαξίας, θα μας πεις το μυστικό πώς να κάνει κανείς 4 παιδιά και να κρατιέται σε φόρμα όπως εσύ. Πρώτα το σύμφωνο. Το νι. Όχι. Κράτα το μυστικό για τη συνέχεια. Ναι. Τα μυστικά τα μάθεις εσύ, αλλά τι, όλα θα τα μάθεις σήμερα. Όλα σήμερα θα τα μάθεις σαν νέος πατέρας. Το έχουμε, το έχουμε, το έχουμε, το έχουμε, Παναγία μου. Από το λάμδα. Ένα λάμδα θέλουμε έστω. Και έχει ένα λάμδα, μπράβο.
Σε λέω father να συνηθίσεις. Father, σήκωσε τον 500άρικο, το πήρες. Το καλύτερο ξεκίνημα που έγινε και μπορώ να σου πω ότι ναι, μοιάζει και στον Κωνσταντίνο Κουφό. Άμα τραγουδήσουμε ένα τίκι τα κατή κατά. Ακού πως έχει η καρδιά μου για σένα. Μοιάζει λίγο στον Κωνσταντίνο, ε. Θα αγοράσω το όμικρον. Όμικρον, βεβαίως. Σωστή σκέψη, έχει 500 ευρώ, αγοράζει όμικρον και παίρνει συνολικά 4. Καλό. Και ο χρόνος μετράει. Τικ, τακ. Θα αγοράσω και το αλφα. Αλφα. Ωραία. Αλυσίδα λέξη, να θυμίζω, η μία λέξη φέρνει την άλλη, έτσι. Θα αγοράσω και το έψιλον. Αγοράζουμε. Ναι. Τρίτη συνεχόμενη αγορά. Και αυτή καλή. Έπος είσαι, φίλε. Αλλά τώρα νομίζω... Θα γυρίσω. Έχεις βρει τουλάχιστον τα 3 από ναι. Τα 4. Η λογική αυτό λέει. Γύρνα. Δεν θέλω να το δω αυτό, δεν θέλω να το δω αυτό, δεν θέλω να το δω αυτό, δεν θέλω να το δω αυτό. Αυτό δεν ήθελα να το δω. Με τον ίδιο τρόπο που έβγαλες τα 500 πριν, με τον ίδιο ακριβώς τρόπο χρεοκόπησες, ενώ έλυσες το γρίφο. Γιάννη Μπρασκευή, δεν χρειάζεται να ρωτήσω αν το έχετε λύσει. Το θέμα είναι, ρε Γιάννη, κοίτα, ο Γιάννης είναι πάλι στην ίδια θέση, παιδιά. Ο Κακομοίρης τι γίνεται. Δουλεύουν όλοι, του δίνουν τους γρίφους, έχει δουλέψει κι αυτός για έναν βέβαια. Του δίνουν τους γρίφους και δεν μπορεί να εισπράξει μεγάλα ποσά γιατί ξεκινά από το μηδέν. Πάμε να γυρίσουμε. Υπάρχει κι άλλο 500, να το κάνουμε σωστά αυτή τη φορά. Εντάξει, 50 είναι. Το Δέλτα. Δέλτα. Εδώ έχουμε 100 ευρώ, τόσα θα σου έδινα κι εγώ. Θες να παίξουμε και για ένα γράμμα ακόμα. Για ένα γράμμα ακόμα. Έλα, ναι ρε φίλε, μπράβο, έλα, πάμε, πες το. Το ρο. Ρο. Και βεβαίως με 200 ευρώ θα φύγει ευτυχισμένος από αυτό το γύρο, διότι θα μας διαβάσει τώρα και τις 4 λέξεις. Πάμε, πρώτη λέξη. Όμηρος. Όμηρος, τι έχει γράψει ο Όμηρος. Έπος, την Οδύσσια και την Ιλιάδα. Παρακαλώ, 200 ευρώ στον κύριο Γιάννη, τώρα. Ήταν πολύ εύκολο πλέον. Με τα γράμματα που φρόντισε να βάλει ο Μιχάλης, βεβαίως. Αλλά μετά ατύχησε στην τελευταία του γυροβολιά. 200 ευρώ, όπα. Καλά είναι. Όπα, όπα, ανεβαίνει. Το χιλιαρικάκι είναι εκεί, παιδιά, για τον κύριο Γιάννη. 900 ευρώ, τι είναι, ένα κατσουτάρικο, τίποτα. Μία λύση, ένας γλύφου είναι και φτάνει στο χιλιάρικο. Δεν είναι μεγάλο ποσό όμως. Παίζει πρώτος ο Μιχάλης, έχει μείνει μία κατηγορία. Είναι η κατηγορία τηλεόραση στον έκτο γύρο. Μιχάλη, παίζεις, πάμε. Ανοίγουν οι λέξεις, παρακαλώ, τηλεόραση κατηγορία και γυρίζεις. Πάμε να βρούμε δύο εκπομπές της ελληνικής τηλεόρασης, παρακαλώ. Σίγμα. Αν υπάρχει σίγμα, θα δώσω μια μικρή βοήθεια σε όλους. Επειδή σας είπα ότι ψάχνουμε δύο εκπομπές, δεν έχω λαθέψει, γιατί βλέπετε τρεις σειρές. Απλώς υπολογίστε ότι η πρώτη σειρά βρίσκεται στην πρώτη σειρά. Okay. Εντάξει, έλα. Θα διορθώσω και τον εαυτό μου, Μιχάλη, για να πω ότι δεν έφερα τη λέξη σειρά. Όντως σειρά, μιλάμε για εκπομπές και όχι σειρές. Μην σας πάρω στο λαιμό μου. Θα πω το νι. 80 ευρώ για σένα. Δυστυχώς, 4 ολόκληρα γράμματα σου φέρανε μόνο από ένα 20 το καθένα. Και να μην σε αγχώνει καθόλου αν τα έπιπλα την 900 έρχονται Σαντορίνη, γιατί φυσικά και έρχονται παντός όλη την Ελλάδα, αρκεί να τα κερδίσεις. Θα πω το TAF. TAF, tinyakos.gr. Έχει μπει ήδη εγκυμονούσα και τα έχει διαλέξει όλα. Παρακαλώ. Ας συγγνώμη. Okay. Πάρα πολύ ωραία. Παρακαλώ. Μη διανοηθείς να χάσεις το γύρο, γιατί έχω δώσει ήδη τα έπιπλα στη σύζυγό σου. Μη διανοηθείς. Θα πω το κάπα. Κάπα. Μπράβο. Αυτό ήταν καλύτερο γιατί σου έδωσε παραπάνω χρήματα. Θέλω να ξέρεις ότι έφτασες στα 560. Θα γυρίσω. Αυτό είναι πολύ χρήσιμο. Θα πω το μη. Και θα πάρεις και τη δεύτερη ευκαιρία, θα φτάσεις και τα 640 ευρώ. Θα μου πεις τι κάνουμε τώρα. Θα αγοράσω το όμικρον. Ία. Ία. Τα πιο μαγευτικά. Τοπία της γης. Δεν λέω καν της Ελλάδας. Για να σε δω τώρα, πάει το μυαλό σου κάπου.
καμία από τις δύο εκπομπές δεν είναι στο μυαλό σου? Η μία ναι. Η πρώτη ή η δεύτερη? Η δεύτερη. Για πάμε και για την πρώτη, είμαστε πάρα πολύ κοντά νομίζω. Θα γυρίσω. Ναι, ναι. Θα πω το ρο. Πολύ σωστή η σκέψη σου, αλλά το ρο δεν υπάρχει στην πρώτη εκπομπή μας. Πάμε 5,70. Τι θέλεις τώρα? Να αγοράσω. Και είναι το? Το γιώτα. Γιώτα. Είμαστε τόσο κοντά που πραγματικά δεν έχεις ακούσει την πρώτη εκπομπή και γι' αυτό δεν το έχεις λύσει ήδη. Θα αγοράσω. Ναι. Και το έψιλον. Λυπάμαι που το λέω, αλλά δεν υπάρχει έψιλον στην πρώτη από τις δύο εκπομπές. Υπάρχει μόνο σε αυτήν που γνωρίζεις. Εδώ θα κρυφθούν πολλά. Θα αγοράσω το Β. Το Β μπορεί να το πάρει μετά 20 ευρώ, δεν χρειάζεται να δώσει λεφτά. Ναι. Σου δίνω το Β λοιπόν και μπράβο σου. Και τώρα, επειδή είναι ξεκάθαρο ότι αυτή η εκπομπή σου διαφεύγει, προσπαθείς να μαντέψεις και το καταλαβαίνω αυτό και έχει το δικό του ζόρι. Ωστόσο, θα πρέπει, όσο φοβερό και να ακούγεται, να γυρίσεις. Δεν μπορεί να κάνεις κάτι άλλο. Ναι. Και όσο γυρίζεις, κερδίζεις. Γάμα. Το γάμα. Ήτανε τυχαία η απάντησή σου? Ναι. Μπράβο. Μπράβο, γιατί εδώ δείχνεις ότι είσαι και τυχερός. Ψάχνουμε ένα γράμμα μόλις στην πρώτη εκπομπή, γιατί την δεύτερη εκπομπή την ξέρει ήδη ο Μιχάλης. Και θα πρέπει να μαντέψει ποιο είναι το γράμμα που έχει περισσέψει. Έχεις 440 ευρώ. Δεν ξέρω αν νιώθεις ότι αυτό το γράμμα είναι σύμφωνο ή φωνή. Τι νιώθεις? Θα το λύσω. Ξεκινάμε από τη δεύτερη, σε παρακαλώ. Κουσκούς το μεσημέρι. Κουσκούς το μεσημέρι είναι η πρώτη, η δεύτερη εκπομπή. Και να σου πω από τώρα ότι είναι σωστό αυτό. Πάμε να δούμε αν όντως μάντεψε σωστά για την πρώτη. TV Τιγκλών. Λες λοιπόν ότι είναι TV Τιγκλών. Μάλιστα. Μα είναι τίτλος αυτός? Όχι, αλλά αυτός είναι. Αυτός είναι? Ναι. Το TV Τιγκλών βεβαίως. Πόσα χρήματα έφτασε αυτή τη στιγμή ο Μιχάλης, αλλά και πόσα έχουμε συνολικά βάλια. Ο Μιχάλης έχει 640 ευρώ. Βέβαια, προηγείται ο Γιάννης με 900, ενώ η ακολουθεί η Παρασκευή με 100. Λεξομαχία τώρα. Στη διαδήλωση. Διαδήλωση, παιδιά. Στη διαδήλωση. Τι βρίσκουμε, πάμε. Παίζει να είναι και πλακάτ το ένα από τα δύο. Ελάτε, τώρα είναι εύκολο πλέον. Μιχάλη, απλά επιβεβαίωσέ το. Λακάτ, σωματείο. Απίστευτο, αλλά κατάφερες να χάσεις και πιο γρήγορος ήταν ο Γιάννης. Λακάτ, σωματεία. Διαφημίσεις. Λίγο πριν το τέλος, λίγο πριν από τον τελευταίο μας γύρο και μπορώ να πω, βλέποντας τι συμβαίνει στο παιχνίδι μας, ότι δεν γνωρίζω ή δεν υποψιάζομαι ή δεν φαντάζομαι, ούτε καν στοιχηματίζω ποιος μπορεί να κερδίσει. Το λέω γιατί ο πρωτοπόρος στο σημερινό μας παιχνίδι λέγεται Γιάννης. Μου θυμίζει τον νεαρό Αριστοτέλη Ωνάση, με πολύ καλύτερο χαμόγελο, αλλά κυρίως σαν πρωτοπόρος με ένα ποσό της τάξης των 1.100 ευρώ. Πολύ σωστά. Δεν νιώθει ο Νάσης στην τοποθεσία τροχός της τύχης. Αυτό. Έτσι. Γι' αυτό, γιατί και τα 640 ευρώ που έχει ο Μιχάλης είναι πολύ κοντά σε σένα. Μάνι, μάνι, παιδιά, ο τελευταίος γύρος έχει δεδομένα 3 εκατοστάρικα, τα 2 του μπόνους και τα 100 της λύσης. Άρα η διαφορά του Μιχάλη είναι 100-150 ευρώ. Η Παρασκευή από την άλλη, που έχει μείνει στα 100 ευρώ, η διαφορά της δεν είναι 1.000, αλλά πρακτικά 7 εκατοστάρικα τα οποία ψάχνεις. Και μπορεί να τα βρεις στον τελευταίο γύρο. Τι να σου πω, 2.500 ευρώ, ένα jackpot και ένα χιλιάρικο. Μου λένε ότι όχι μπορείς να τα βρεις, αλλά μπορεί να δώσεις και αρέστα. Τελευταίος γύρος. Στον τελευταίο γύρο ο Γιάννης είχε τη δυνατότητα να λύσει
στο τελευταίο μας γρίφο να λύσει σωστά την λεξομαχία και να παίξει πρώτος τώρα. Και μιας και είσαι πρώτος και παίζεις πρώτος, είναι ό,τι μεγαλύτερο ως πλεονέκτημα μπορεί να έχει ένας παίχτης. Η κατηγορία είναι χορή. Χορή, όπως μας επιβεβαιώνει το κόκκινο ζιβάγκο. Τρεις χοροί θα στείλουν κάποιον από τους τρεις στον τελικό. Και το καρδιοχτύπη ξεκινά. Γιατί η Παρασκευή, χάρη στη χρεοκοπία, Παύλα χάνει στη σειρά σου του Γιάννη, γιατί δεν έχει χάσει λεφτά, ξέρει ότι μάλλον ήρθε η στιγμή, εκείνα τα 100 παλιό ευρώ τα οποία έβγαλε στη μέση του παιχνιδιού, να γίνουν 1.100, να ισοφαρίσει. Μπορούν να γίνουν όλα αυτά με ένα γύρισμα? Μπορούνε, Παρασκευή, πάμε! Για 80. Θα πω το σίγμα. Σίγμα. Πάρε τα πρώτα 80, μην το κοιτάς καθόλου, ξαναγύρισε όπως είσαι. Το επόμενο. Το μη. Μητέρα. Όχι. Μιχάλη, είσαι τόσο κοντά όσο δεν φαντάζεσαι. Θα πω το λάμδα. Είναι ένα τριπλό λάμδα, είναι 150 ευρώ. Μιχάλη, πάμε. Θα πω το β. €200 ευρώ στην τσέπη, 1.040 αν τελείωνε τώρα το παιχνίδι μας. Με ένα σωστό γράμμα τώρα, περνάς στην πρώτη θέση και αν λύσεις το γρίφο αργότερα, πας και στον τελικό. Θα πω το κάπα. Θέλουμε κάπα. Υπάρχει ένα, σηκώνεις τώρα την δωρεπιταγή, σε παρακαλώ. Και αυτή τη στιγμή έχεις περάσει πρώτος με 1.350. Ωστόσο, πάνω σου έχεις... 510 ευρώ. Θα αγοράσω το α. Ο πρώτος χορός, τον οποίο πολύ νωρίς βρήκαμε όλοι, είναι βεβαίως το βάλς. Οχ, θα έχουμε γεννητούργια πιο σύντομα από ό,τι περιμένουμε. Θα πω το πι. Πι! Θα ρωτήσω... Θα το σηκώσω, Πέτρο. Μπορείς να πετάξεις για Σαντορίνη με κοντά 3.000 στην τσέπη, αν είναι jackpot. Και αυτό φαντάζομαι ονειρεύεσαι. Θέλω να παίξω. Ναι. Και αυτό θέλω να κάνω. Παιχταρά μου, έρχομαι. Θα σεβαστώ κάθε σου απόφαση. Εσύ το jackpot το έχεις πιάσει και έρχεται σε λίγους μήνες στο μαιευτήριο. Αυτό ακριβώς. Οπότε, αυτό το jackpot, που εύχομαι να είναι εδώ, θα αλλάξει αν έρθει τη ζωή μας για λίγο. Γιατί το άλλο jackpot θα την αλλάξει για πάντα. 100%. Πήρε το ρίσκο. Και το ρίσκο του στέρισε τη νίκη. Δεν πειράζει. Το ρίσκο αυτό του στέρισε τη νίκη, διότι το jackpot, το οικονομικό, βρισκόταν ακριβώς στην άλλη πλευρά του τροχού. Μας το είπε ο άνθρωπος, εγώ παίζω μέχρι τέλους και μπράβο σου γι' αυτό. Εγώ τέτοιους ανθρώπους σαν και εσένα, είμαι σίγουρος ότι θα σπάνε όλα καλά. Ευχαριστώ πολύ. Εντάξει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εδώ δεν έχει τελειώσει το παιχνίδι ακόμη, γιατί ο Γιάννης προφανώς πήρε μια ανακούφιση από αυτή τη χρεοκοπία που σήκωσε ο Μιχάλης, αλλά δεν ξέρω αν έχει λύσει το γρίφο. Όχι. Όχι! Θα τα κρίνει όλο ο τροχός. Το φερέ! Ζήστο, είσαι πραγματικά ο Νάσης από τα Μέγαρα. Ένα γράμμα και το πήρες, φίλε. Το ταφ. Ταφ! 2.000! Πάρτα! Θα είναι, αν το λύσεις, η πιο εντυπωσιακή έξοδος που έχει γίνει από αυτό το παιχνίδι. Με 2.000 ευρώ
τα οποία, φίλε, πραγματικά αν το λύσεις, σου αλλάζουν σίγουρα τα πλάνα για τους επόμενους μήνες. Το θέμα είναι, το λύνεις. Θα αγοράσω. Θα το σεβαστώ. Λεφτά, να δω, κάτσε να δω αν έχεις λεφτά. Α, έχεις μόνο 2 χιλιάρικα. Το όμικρον. Θα πεις χαίρο πολύ, ρε Πέτρο. Την μπόλκα την ξέραμε και χωρίς το όμικρον. Θα αγοράσω. Σπατάλι. Σπαταλάμε. Το γιώτα. Γιώτα. Δεν λέω κάτι. Γιατί μπορεί εσύ να είσαι ο νικητής, ακόμη και τώρα. Παρασκευή, ξέρεις το γρυφό. Ναι. Πόσα σύμφωνα υπάρχουν ακόμη? 2. Είσαι αυτή τη στιγμή στα 380 ευρώ. Πέθανε μας. Πάμε. Δεν τα καταφέραμε. Να πούμε το σύμφωνο. Ναι. Ποιο είναι το σύμφωνο? Το ρο. Το ρο. Δεν βγαίνουν τα κουκιά, φιλενάδα. Δεν βγαίνουνε. Δεν βγαίνουν τα κουκιά. Δώσε ένα χειροκρότημα, παιδιά, για το κορίτσι. Έλα, γύρνα, σε παρακαλώ. Αν δεν σε θέλει, δεν σε θέλει, είδες. Είπα να δω μήπως μέχρι το τέλος σου χαμογελάσει λίγο ή σε ειρωνευτεί ο τροχός. Αλλά τελικά όχι, σου φέρθηκε από την αρχή μέχρι το τέλος το ίδιο. Άσχημα. Τελευταίο γράμμα. Το νι. Νι. Και εδώ, με το κεφάλι ψηλά, λύνοντας τον τελευταίο γρίφο του παιχνιδιού και χρήζοντας νικητή τον Γιάννη, σε ένα τελευταίο γύρο που σπάσανε καρδιές, ολοκληρώνουμε Παρασκευή. Βάλς, πόλκα, ταραντέλα. Βάλς, πόλκα και ταραντέλα. Με ψηλά το κεφάλι. Ευχαριστώ πάρα πολύ αυτή την υπέροχη μητέρα 4 παιδιών, παρακαλώ, που θα μου πει τώρα πώς το έκανες αυτό. Πώς κρατιέσαι σε τέτοια φόρμα. Έλα ρε, συνέχεια. Τρέχω όλη μέρα. Τρέχω όλη μέρα. Όλοι οι γονείς. Όλοι οι γονείς τρέχουμε όλη τη μέρα. Αλλά βλέπεις, εγώ τα κιλά. 2 παιδιά έκανα και έχω ακόμα τα κιλά της εγκυμοσύνης. Εσύ πώς με 4, δεν πράγμα. Συμπάσχουσα εγκυμοσύνη. Στη συμπάσχουσα εγκυμοσύνη, μένουν πιο πολύ τα κιλά. Πολύ, ναι. Σε ευχαριστώ πολύ που ήσουν εδώ να χαίρεσαι τα παιδιά σου. Και να τα καμαρώσω όπως θέλεις. Και εσύ, Μιχάλη μου, να χαρείς το μωράκι που έρχεται. Ευχαριστώ πολύ, Πέτρο. Και θέλω να σου πω ότι έκανε ένα φίλο Σαντορίνη, γιατί εννοείται. Έχω πολλούς. Ευχαριστώ πάρα πολύ, αγόρι μου. Το καλό όλα. Να σε καλά, Πέτρο. Και κυρίες και κύριοι, αφήστε αυτά τα Little Jesus, πώς τα λένε οι ράπερ κτλ. Little Αριστοτέλης ο Νάσης στο μεγάλο τελικό. Με 1.100 ευρώ και αυτό ήταν μόνο η αρχή. Τα εκατομμύρια έρχονται τώρα. Πάμε. Κάτσε εδώ, φίλε μου, Αριστοτέλη. Θα μου επιτρέψεις να σε φωνάζω έτσι. Ναι. Αριστοτέλης, θα μπορούσες να φύγεις από αυτό το παιχνίδι με περισσότερα από 3 χιλιάρικα, εάν ήσουν λίγο καλύτερος στους χορούς. Τώρα. Τώρα, επειδή είσαι εδώ με τις 3 χάριτες, την αδελφή σου, τη σύντροφό σου και μια φίλη, θα ήθελα να μας δώσεις την ευκαιρία να σας δούμε όλους μαζί σε ένα φοβερό κάδρο μαζί με τον Nissan Juke. Καλή επιτυχία. Γυρνάς τελευταία φορά. Τι έχεις να πεις για το νούμερο 2? Αδιάφορο. Μπορεί να γίνει πολύ ενδιαφέρον. Ελπίζω. Δώσ' το. Σίγουρα θα γίνει ενδιαφέρον, φέρτο μου, γιατί δεν έχει χρεοκοπία. Είτε χρήματα, είτε κλειδιά αυτοκινήτου, φίλε. Έλα δίπλα μου εδώ, γιατί πήρες φορά πάσα για τη Βάλια εσύ κατευθείαν. Και η Βάλια έχει μια δουλειά να κάνει εδώ μαζί μας. Να μας δώσει άλλη μια κατηγορία, την τελευταία για απόψε. Παρακαλώ. Η κατηγορία είναι είδη πλοίων. Μπορούμε να βάλουμε, παρακαλώ, τα 5 παραδοσιακά γράμματα του τροχού. Λάμδα, πι, σίγμα, ταφ και αλφα. Είδη πλοίων. Η κατηγορία μας αρκετά βγήκαν, δεν ξέρω η σχέση σου με τα πλοία. Πάμε να βάλουμε τα δικά σου γράμματα. Λοιπόν, το κάπα, το ρο, το δέλτα και το όμικρον. Αφού σου πω ότι επίτηδες βάλαμε αυτή την κατηγορία, γιατί σαν εφοπλιστής έχει σχέση με τα πλοία, έτσι. Εύχομαι όλα τα γράμματα που ζήτησες να είναι εκεί, φίλε μου. Πάμε. Ναι. Τέλεια. 10 δευτερόλεπτα. Πάμε. Το δεύτερο. Το δεύτερο. Το πρώτο, όποιο θέλεις. Θαλαμιγός. Ναι. Ωραία, το δεύτερο πιο εύκολο. Όχι.
δεν μπήκα καν στον κόπο για το πρώτο, γιατί διαβάζεται. Αλλά το δεύτερο είναι ακόμη πιο εύκολο. Έχεις την αρχή και το τέλος. Δεν πάει ακόμα τώρα το μυαλό. Κορβέτα. Πώς είπες? Κορβέτα. Κορβέτα, φίλε μου. Για εφοπλιστής δεν τα πήγε καλά. Για παίκτης τροχού της τύχης τα πήγε μια χαρά. Μπράβο. Λοιπόν, δεν πειράζει, μας έφαγε η κορβέτα. Τι να κάνουμε, θα τη βγάλουμε με φουσκωτό φέτος έξω τα μέγαρα. Έτσι. Θα πάμε στο, από την άλλη μεριά, στον Κάλαμο, να ρίξουμε μέσα το φουσκωτό. Και να κάνουμε όπου πάει. Δεν πειράζει. Έλα δίπλα μου, γιατί εύχομαι τώρα να μην ανοίξω εδώ τώρα κανένα ποσό το οποίο θα μας οδηγούσε στην κορβέτα απευθείας. Λες. Το βρήκε, αλλά χρειαζόταν μερικά δευτερόλεπτα ακόμη. Δεν πειράζει. Ο άνθρωπος μεγάλωσε σε θαλαμιγό. Από αυτά ξέρει μόνο, τελείωσε. Δεν ήξερε κάτι άλλο να πει. Κάνε σταυρό σου να μην έχει εδώ. Κάνε αυτοκίνητο και τρέχουμε μέχρι τα μέγαρα με τα πόδια. Λες. Όχι, δεν το λέω. Όσο να είναι και ό,τι να είναι. 10.000 να μην είναι. Και 7 να μην είναι. Ό,τι και να είναι. Ό,τι και να είναι. Τι είναι. Είναι. 3. Ήτανε 3.000. Παίρνει ωστόσο τα 1.100. Κορβέτα δεν έχει, θαλαμιγό δεν έχει. Με το πλοίο της γραμμής Σαντορίνη που σας περιμένει εκεί ο φίλος μου ο Μιχάλης. Και καλές διακοπές του χρόνου ή τώρα. Και αν σκοπεύεις να παντρευτείς, ξέρεις, μισό εκατομμύριο Κινέζοι περιμένουν τους Έλληνες. Έτσι, καλό βράδυ.